Οι ημέρες που πέρασα πριν από πολλά χρόνια ως εθελοντής στη φύλαξη της αποικίας των ερωδιών στο Πόρτο Λάγος της Θράκης ήταν μια αλυσμόνητη περίοδος. Ίσως η πιο έντονη αίσθηση που έχει μείνει από αυτή την εμπειρία δεν ήταν τόσο η εικόνα των ασυνήθιστων πουλιών, όσο η εξωτική φλιαρία τους. Που να το φανταζόμουν τότε ότι θα ερχόταν η ώρα που θα μπορούσα να εισπράξω αυτό το ξεχωριστό ηχοτοπίο μέσα στην πόλη. Οι ερωδιοί ανήκουν σε μια κατηγορία πουλιών που είναι γνωστά ως καλοβατικά πτηνά ή καλοβάμωνα. Χωρίς να συγγενεύουν απαραίτητα μεταξύ τους, χαρακτηρίζονται από τα πολύ ψηλά και λεπτά πόδια και τους μακρύς λαιμούς. Άλλα χαρακτηριστικά καλοβατικά πουλιά είναι οι πελαργοί, οι ύβιδες, τα φοινικόπτερα και οι γερανοί. Τα περισσότερα προτιμούν τα ρηχά νερά, όπου μπορούν να τσαλαβουτούν με άνεση. Η Αθήνα μοιάζει από ψηλά με μια σχεδόν συμπαγή έκταση τσιμέντου και ασφάλτου. Τι δουλειά μπορεί να έχουν εδώ τα καλοβατικά πουλιά? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ακόμη και αν αυτή η επιφάνεια ήταν σκεπασμένη με ένα μεγάλο δάσος, αντί για τσιμέντο, θα ήταν το ίδιο αφιλόξενη για τα καλοβατικά πουλιά. Αυτά αναζητούν πολύ συγκεκριμένο περιβάλλον. Προφανώς, κάτι υπάρχει ανάμεσα στο τσιμέντο. Για να αντιληφθούμε πόσο εντυπωσιακή είναι η εμφάνιση καλοβατικών πουλιών στην Αθήνα σήμερα, αλλά και για να κατανοήσουμε αυτή την εμφάνιση, αξίζει να ρίξουμε μια ματιά στην ιστορία των υγροτόπων αυτής της περιοχής. Όπως συνέβη και στην υπόλοιπη Ελλάδα, μέσα στον 20ο αιώνα χάθηκε από το λεκανοπαίδιο Αττικής, αλλά και από την Αττική γενικότερα, ένα μεγάλο μέρος των υγροτόπων, καθώς και άλλων βιοτόπων που είναι κατάλληλοι για τα καλοβατικά πουλιά. Στοιχεία για αυτό το παρελθόν υπάρχουν αρκετά. Μονάχα ένα ίχνος έχει απομείνει από εκείνο το ιδηλιακό τοπίο που περιγράφεται στο Φέδρο του Πλάτωνα, σε αυτό το σημείο του Ηλισσού, που σήμερα λίγο πολύ χάνεται κάτω από τις λεωφόρους μέσα στο μαύρο σκοτάδι. Εδώ. Η πύλη που φαίνεται πίσω μου, η πύλη της αρχηγέτιδος Αθηνάς, η Παζαρόπορτα, χρησιμοποιήθηκε κάποτε από πελαργούς για τις φωλιές τους. Η ύπαρξη ενός ακόμη μεγάλου παράκτιου υγρότοπου της Αττικής που χάθηκε τα τελευταία χρόνια, ευτυχώς αποτυπώνεται στο μυθιστόρημα «Η Γαλήνη» του Ηλία Βενέζη. Σήμερα αυτός ο ιδιαίτερος τόπος περιμένει την αποκατάστασή του. Ένας από τους σημαντικότερους υγρότοπους του λεκανοπεδίου Αττικής ήταν βεβαίως ο παράκτιος υγρότοπος των εκβολών Κηφισού και Ηλισσού, το γνωστό φαλιρικό δέλτα. Αρκετές υγροτοπικές εκτάσεις υπήρχαν ως αρχές του 20ου αιώνα, όταν μάλιστα αποξηράνθηκαν για να φτιαχτεί και ένας ζωολογικός κήπος. Μέχρι τα τέλη του 20ου υπήρχε η εκβολή του Ηλισσού, η οποία στο πλαίσιο των Ολυμπιακών Αγώνων ευθυγραμμίστηκε, εγκιβωτίστηκε και αφανίστηκε ουσιαστικά. Στα τέλη του 19ου αιώνα καταγράφηκαν 5 λεπτομύτες στο φαλιρικό δέλτα. Η λεπτομύτα μάλλον έχει εξαφανιστεί πλέον από τον πλανήτη και μόνο σε μουσείο μπορούμε να τη δούμε. Πέρα από όλα αυτά, ένα μεγάλο μέρος των ρεμάτων του λεκανοπεδίου Αττικής υποβαθμίστηκε σοβαρά μέσα στον 20ο αιώνα. Αλλού τσιμεντοστρώθηκαν, αλλού σκεπάστηκαν και μετατράπηκαν σε υπόγειους αγωγούς. Ό,τι διασώθηκε όμως είναι σήμερα μια πραγματική όαση.
Τελευταία μάλιστα, έχει υπάρξει και μια ακόμη σημαντική αλλαγή σε αυτές τις οάσεις. Άνθρωποι θυμούνται ότι πριν από λίγα χρόνια κάποια ρέματα έμοιαζαν περισσότερο με οχετούς λιμάτων. Βυρσοδεψία, βαφεία, καθαριστήρια, υφαντουργία και ένα σωρό άλλες μονάδες συνέβαλαν στην παραγωγική διαδικασία, αλλά επιβάρυναν με τα απόβλητά τους τα ρέματα. Ο περιορισμός των βιοτεχνιών και των βιομηχανιών, αλλά και η λήψη μέτρων προστασίας του περιβάλλοντος, είχαν ως αποτέλεσμα το νερό των ρεμάτων να κυλά πλέον πιο καθαρό. Αν και τα προβλήματα δεν έχουν εκλείψει, οργανισμοί που έχουν ανάγκη το υγρό στοιχείο ανέκαψαν. Αφού πλέον ακμάζουν νεροχελώνες, ψάρια, βατράχια και λιβελούλες, γιατί όχι και αεροδίοι? Αρκετά διαφορετικά είδη αεροδιών εμφανίζονταν τακτικά τα τελευταία χρόνια στις υγρές οάσεις της Αθήνας, στα ακάλυπτα ρέματα αλλά και στις εκβολές τους. Για χρόνια ήμουν σίγουρος ότι θα έρθει η στιγμή που θα φωλιάσουν κάποιοι μεγαλόσωμοι αεροδίοι εντός του λεκανοπεδίου. Είχα κάνει μάλιστα και μια πρόβλεψη. Αφού σε πολλές πόλεις του παλαιού κόσμου γεννούν οι γκρίζοι αεροδίοι που είναι γνωστοί ως σταχτοτσικνιάδες, αυτή θα είναι και η πρώτη άπικη της Αθήνας. Διαψεύστηκα. Η αρχή έγινε με τον ασυνήθιστο μικροτσικνιά, τον μικρότερο αεροδιό της Ευρώπης. Οι περισσότεροι φεύγουν για την Αφρική το χειμώνα, αλλά κάποιοι άρχισαν να μένουν όλο το χρόνο στην Αθήνα. Αρσενικά παρατηρήθηκαν να φλερτάρουν και είναι βέβαιο ότι τώρα αναπαράγονται εδώ. Η μεγαλύτερη έκπληξη όμως ήρθε το 2022, όταν βρέθηκε για πρώτη φορά στο λεκανοπέδιο μια ολόκληρη αποικία πολλών ζευγαριών από ένα άλλο ασυνήθιστο είδος, τον νυχτοκόρακα. Αρχικά παρατηρήθηκαν να μεταφέρουν κλαδιά για να χτίσουν τις φωλιές τους. Ύστερα έκαναν την εμφάνισή τους οι πρώτοι μεγαλόσωμοι νεοσοί. Μια μέρα, ο πρώτος νεοσός έκανε τα πρώτα του βήματα, μακριά από τη φωλιά. Όταν κουράστηκε, ξάπλωσε φαρδής πλατής κάτω, λες και βρισκόταν στο παιδικό του κρεβάτι. Έπειτα, ήρθε επιτέλους η ώρα για να κάνουν και τα πρώτα τους πετάγματα, όλοι οι νεοσοί μακριά από τη φωλιά. Ο νυχτοκόρακας είναι μεσαίου μεγέθους αεροδιός. Το διεθνές όνομά του, νυχτικόραξ, βασίζεται σε ελληνικές λέξεις που τον περιγράφουν ως κόρακα της νύχτας. Τόσο γιατί δραστηριοποιείται περισσότερο το βράδυ, όσο και γιατί η φωνή του θυμίζει κορακοειδές. Η πιο εύστοχη ωστόσο τοπική ονομασία για το είδος είναι αυτή που έχει δοθεί στα νησιά Φόκλαντ. Εκεί ονομάζεται Quark. Όποιος έχει ακούσει το κάλεσμά του θα το προσφωνούσε αυθόρμητα με αυτό το όνομα. Όταν κάθεται, διατηρεί μια καμπουριαστή στάση. Όταν ψαρεύει όμως, φανερώνει έναν σαφώς μακρύτερο λαιμό. Σήμερα ζουν 7 είδη νυχτοκόρακων στον κόσμο. Ένα από αυτά ζει στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Γενικά, οι νυχτοκόρακες έρχονται στην Ευρώπη μόνο το καλοκαίρι και αναχωρούν για την υποσαχάρια Αφρική το χειμώνα. Τα τελευταία χρόνια όμως βλέπουμε νυχτοκόρακες όλο το χρόνο στην Αττική. Είναι από τα λίγα είδη πουλιών που έχουν παρατηρηθεί να χρησιμοποιούν εργαλεία. Συγκεκριμένα, κάποιοι νυχτοκόρακες τοποθετούν δόλωμα για να ψαρέψουν. Σε κάποιες περιοχές του κόσμου έχει δείξει να προσαρμόζεται στο αστικό περιβάλλον. Μάλιστα, στο Oakland, στην Καλιφόρνια, όπου ζει μέσα στον οικιστικό ιστό, έχει κηρυχθεί το πτηνό σύμβολο της πόλης. Όπως συμβαίνει με πολλά ακόμη είδη πουλιών, η ήριδα του ματιού παρουσιάζει ριζική αλλαγή καθώς ενηλικιώνεται. Τα μωρά και τα νεαρά έχουν κίτρινα μάτια. Με το πέρασμα του χρόνου αποκτούν ένα εντυπωσιακό κόκκινο χρώμα του ρουμπινιού. Τα νεαρά επίσης έχουν γήινα χρώματα, ενώ τα ενήλικα μοιάζουν να φορούν ένα σοβαρό, αψεγάδιαστο, λευκό, γκρι και μαύρο κοστούμι. 2 έως 3 λεπτά και μακριά φτερά
σχηματίζουν ένα κομψό ολοφείο. Τρέφονται κυρίως με ψάρια. Το διαιτολόγιό τους μπορεί ακόμη να περιλαμβάνει πολλά διαφορετικά μικρότερα ζώα, όπως έντομα, βατράχια και τρωκτικά. Όμως η προτίμηση στο ψαράκι είναι εμφανής. Οι νυχτοκόρακες βρήκαν στο λεκανοπέδιο ένα ασφαλές μέρος για να χτίσουν τις φωλιές τους, δίπλα στο νερό. Όμως, για να καλύψουν την όρεξη των μωρών τους, οι γονείς είναι αναγκασμένοι να αναζητούν τροφή και σε άλλα μέρη. Νυχτοκόρακες βρέθηκαν να ψαρεύουν σε ρέματα μακριά από την αναπαραγωγική αποικία τους, σε διάφορα σημεία του λεκανοπεδίου. Η καθημερινή διασπορά των νεροτιών υποδεικνύει ότι οι μικροί υγρότοποι, τα κάλυπτα ρέματα και οι εκβολές τους είναι πολύ σημαντικά για τη διατήρηση της πρώτης αποικίας ερωδιών της Αθήνας. Όλα μαζί σχηματίζουν ένα δίκτυο που χάνεται μέσα στο απέραντο τσιμέντο. Οι ερωδοί όμως είναι σε θέση να το εντοπίσουν, να το εκμεταλλευτούν και χωρίς να το θέλουν να χρωματίσουν με τη φλίαρη και ασυνήθιστη παρουσία τους την καθημερινότητά μας.